ψηφιακοί νομάδες είναι άνθρωποι που εργάζονται διαδικτυακά και ταξιδεύουν παράλληλα. Υπάρχουν περίπου 40 εκατομμύρια ψηφιακοί νομάδες στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Ουσιαστικά μιλάμε για ανθρώπους που εργάζονται διαδικτυακά, αλλά και ταυτόχρονα ταξιδεύουν. Γιατί αλλιώς μπορεί να μιλάμε για κάποιον που είναι απλώς remote worker, ένας εργαζόμενος εξ αποστάσεως, αλλά ο ψηφιακός νομάς προφανώς συνδυάζει δύο ιδιότητες, τη διαδικτυακή εργασία και τα ταξίδια. Και υπάρχουν Έτσι. και οι νομάδες που ταξιδεύουν χωρίς όμως να εργάζονται διαδικτυακά, απλοί νομάδες δηλαδή, όπου μπορεί να κάνουν και κάποια εργασία εκεί που βρίσκονται. Έτσι ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Το δικό σας το ταξίδι, παιδιά, πώς ξεκίνησε? Και μάλιστα έτσι να το συμπληρώσουμε και με την έννοια του ζευγαριού. Έτσι ξεκίνησε ατομικά, ξεκίνησε ως ζευγάρι. Πώς φούντωσε όλο αυτό το πράγμα? Εμείς γνωριστήκαμε στη Θεσσαλονίκη, έχει πάνω από 12 χρόνια και στη συνέχεια μεταβήκαμε πρώτα στην Αγγλία για σπουδές, Ολλανδία, μετά για εργασία στο Ρίο de Janeiro και εκεί ξεκίνησε το πάθος μας για τα ταξίδια. Ο Κωνσταντίνος δούλευε στο Βρετανικό σχολείο εκεί στο Ρίο de Janeiro και κάθε φορά που είχε διακοπές πηγαίναμε σε άλλη πολιτεία της χώρας. Μας άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό, οι νέες γεύσεις, η κουλτούρα, οι παραδόσεις των ανθρώπων και αρχίσαμε να σκεφτόμαστε πώς θα το κάνουμε μόνιμα, πώς θα γίνει να έχουμε διαδικτυακή εργασία, ώστε να μπορούμε να ταξιδεύουμε μόνιμα. Γιατί λέμε, γιατί να σταματήσουμε αφού μας αρέσει? Δεν υπάρχει λόγος. Κάπως έτσι φούντωσε όλο αυτό και από το 2022 μέχρι και σήμερα αλλάζουμε διαμονή ανά 4 μέρες κατά μέσο όρο περίπου, αλλάζουμε χώρα ανά 3 μήνες και συνεχίζουμε. Και μάλιστα να προσθέσω εδώ ότι και πριν τόσα χρόνια πιθανώς να μην ήταν ένα trend ενδεχομένως ή κάτι πολύ γνωστό που είναι και τώρα, έτσι, να το πούμε και αυτό. Ναι, εμείς βιώσαμε ουσιαστικά τις επιπτώσεις του COVID, τις επιπτώσεις της πανδημίας, οι οποίες σε πολλούς τομείς παραδόξως ήταν θετικές όσον αφορά τη διαδικτυακή εργασία, όσον αφορά τη διαδικτυακή διδασκαλία. Έτσι, εμείς για παράδειγμα βρισκόμασταν στην Αγγλία και με το lockdown βρισκόμασταν στο σπίτι και ξαφνικά έπρεπε να αρχίσουμε να διδάσκουμε διαδικτυακά και παράλληλα αρχίσαν κάποιες ιδέες εκεί. Δηλαδή, ας στήσω ένα προφίλ διαδικτυακά να παραδίδω κάποια μαθήματα. Όπου έρχονται κάποιες κλήσεις από μαθητές, αρχίζουν τα μαθήματα με τους μαθητές. Εμείς εντωμεταξύ μετακομίζουμε στη Βραζιλία, όπου εγώ στο σχολείο εργάζομαι μέσα στην τάξη, στον υπολογιστή, από το σπίτι στον υπολογιστή, να γίνονται διάφορα πράγματα που μεταμορφώθηκε η εκπαίδευση και εγώ μαγνητοσκοπούσα τα μαθήματά μου και έμεναν διαδικτυακά και τα έβλεπαν οι μαθητές μου. Το απόγευμα είχα μετά και άλλους μαθητές που ερχόντουσαν πάλι λόγω της έκρηξης αυτής της διαδικτυακής διδασκαλίας. Και εν τέλει οι συνθήκες μας όθησαν μέσα σε αυτόν τον κόσμο της διαδικτυακής εργασίας, αλλά ταυτόχρονα εμείς το πάθος μας για τα ταξίδια που έλεγε προηγουμένως η Νίκη το ανακαλύψαμε μέσα στην πορεία αυτή, δηλαδή επειδή ήμασταν σε διακοπές από το σχολείο αρχίσαμε να ταξιδεύουμε, αλλά ταυτόχρονα εγώ στις διακοπές του σχολείου είχα τους πελάτες διαδικτυακά και έτσι έμπαιναν ιδέες. Γιατί τώρα εγώ τελικά να είμαι στο σχολείο, εφόσον μπορώ να μην είμαι στο σχολείο και να είμαι κάπου αλλού και να μην χρειάζεται να γυρνάω πίσω στη βάση μου? Έτσι λοιπόν θα λέγαμε ότι ήταν ένας συνδυασμός από συγκυρίες, αλλά και από ένα πάθος, μια όρεξη που είχαμε για να συνεχίσουμε να εξερευνούμε και να μην αναγκαστούμε να γυρίσουμε πίσω εκεί που τελειώνουν οι διακοπές και όλοι λένε «Όχι, πρέπει να γυρίσω στη δουλειά». Αυτό το βιώνουμε συνέχεια και αναρωτιόμασταν γιατί πρέπει να το κάνουμε εφόσον υπάρχει δυνατότητα να εργαστούμε διαδικτυακά. Και νομίζω ότι δεν το έχετε μετανιώσει καθόλου, να υποθέσω, έτσι. Είναι ρητορική μάλλον η ερώτηση. Έτσι. Καθόλου. Σκοπεύουμε να συνεχίσουμε για πάντα, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή έτσι το σκεφτόμαστε. Μας αρέσουν πάρα πολύ τα ταξίδια και δεν βρίσκουμε το λόγο να περιοριστούμε. Πάρα πολύ παλιά. ωραία. Οπότε πάμε λίγο να δούμε πώς είναι μια τυπική μέρα, πώς είναι το να είσαι ψηφιακός νομάς στην καθημερινότητα. Εξαρτάται από τον άνθρωπο, βέβαια. Εμείς έχουμε επιλέξει αυτή τη συχνότητα αλλαγή σπιτιών, αλλά υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που αλλάζουν ανά 3 μήνες σπίτι και πόλη, αλλά περισσότερο. Δεν ξέρω, βέβαια, αν μετά από πιο χρονικό περιθώριο δεν θεωρείσαι πλέον νομάς, αλλά νομίζω ότι ακόμα και ανά έτος κάποιος αν μετακομίζει και δουλεύει διαδικτυακά μπορεί να θεωρηθεί διαδικτυακός νομάς. Εμείς μια τυπική μέρα είναι ξυπνάμε και αρχίζουμε τη δουλειά και μπορώ να πω ότι αυτές τις μέρες τις τελευταίες μέχρι το βράδυ συνεχίζεται. Ναι. Μπορεί οι άνθρωποι να βλέπουν στα βίντεο, γιατί ανεβάζουμε πολλά βίντεο από τα ταξίδια μας, ότι ταξιδεύουμε μόνιμα και ότι περνάμε ωραία στις θάλασσες και στις πισίνες, αλλά στην πραγματικότητα μπορώ να πω ότι τουλάχιστον το 90% της ημέρας, αν βγάλουμε τον ύπνο, είναι στον υπολογιστή μας.
Έτσι. Ναι. Οπότε αυτά που βλέπουμε, συγγνώμη Κωνσταντίνε, οπότε αυτά που βλέπουμε είναι κάποιες πολύ ωραίες ευχάριστες παρενθέσεις, έτσι για να κάνετε και λίγο recovery που λέμε στη βιβλιογραφία, έτσι. Ναι, μα κοίταξε, αν θέλεις Παναγιώτη, επίσης ένας άνθρωπος που μένει κάπου μόνιμα, προφανώς έχει το Σαββατοκυριακό του. Προφανώς θα πάει για βόλτα, θα βγει έξω, θα κάνει κάτι. Εμείς απλώς κάθε φορά που το κάνουμε αυτό είμαστε σε ένα νέο μέρος. Δηλαδή εξερευνούμε την παραλία της περιοχής, εξερευνούμε την πόλη της περιοχής, τρώμε σε κάποιο εστιατόριο εδώ πέρα. Βλέπουμε εντωμεταξύ μέσα στην εβδομάδα που εργαζόμαστε, προκύπτουν φυσικά και θέματα. Έτσι, πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, έχει χαλάσει το ίντερνετ στο σπίτι. Έχουμε καλέσει τεχνικό. Έχουμε αυτή τη στιγμή Starlink στην οροφή, γι' αυτό μπορούμε να κάνουμε αυτή την κλίση. Ένα από τα απαραίτητα εργαλεία που μας επιτρέπουν να συνεχίσουμε να εργαζόμαστε όταν συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Εν τω μεταξύ, σε λίγο θα έρθει ο τεχνικός. Ζούμε δηλαδή ταυτόχρονα και τα προβλήματα του μέρους, αλλάζοντας μέρος. Αλλά δεν είναι ότι είμαστε κάθε μέρα κάπου παραλία επιπλέον με ξέρω εγώ τι άλλο. Μπορούμε βέβαια να το οργανώσουμε καλά και έτσι, αφού τελειώσουμε τη δουλειά μας, να προλάβουμε να δούμε λίγο, να πάρουμε και μια μεγαλύτερη, μια καλύτερη γεύση από ένα μέρος. Οπότε θα έλεγα ότι κατά μία έννοια ζούμε την ίδια ζωή με όλους τους άλλους ανθρώπους. Απλώς ταυτόχρονα το κάνουμε σε ένα πλαίσιο εβδομαδιαίο. Και μετά την επόμενη εβδομάδα ζούμε πάλι αυτή τη ζωή απλώς κάπου αλλού. Έτσι. Μπορώ να πω ότι έχουμε τα προβλήματα που έχουν όλοι οι άνθρωποι. Πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ γιατί τελείωσε το φαγητό. Θα έρθει λίγο τεχνικός, όπως είπε ο Κωνσταντίνος. Θα πρέπει να βάλουμε πλυντήριο, να πάμε να πετάξουμε τα σκουπίδια μας. Βέβαια, εμείς πρέπει να βρίσκουμε κάθε εβδομάδα πού θα πρέπει να τα πετάξουμε, γιατί αλλάζει και αυτό. Θα πρέπει να βρούμε πού θα βάλουμε το πλυντήριο, γιατί εδώ δεν έχει σε αυτό το σπίτι. Στα προηγούμενα μπορεί να είχε, εδώ μπορεί να τα πλύνουμε στο χέρι. Σε άλλα μέρη μπορεί να βρούμε ένα πλυντήριο ρούχων για να τα δώσουμε εκεί, ανάλογα με το χρόνο που έχουμε, ανάλογα με το πόσο εύκολο είναι. Άρα μπορούμε να πούμε ότι η καθημερινότητά μας είναι σαν την καθημερινότητα του μέσου ανθρώπου, απλά με τις λεπτομέρειες που ανέφερε ο Κωνσταντίνος. Φαντάσου έναν άνθρωπο ο οποίος, για παράδειγμα, εργάζεται στην ίδια πόλη και απλώς μετακομίζει κάθε εβδομάδα. Κατά μία έννοια αυτό ζούμε, απλώς το κάνουμε από το σπίτι μας, γιατί δεν χρειάζεται να πάμε στην εργασία μας εφόσον το κάνουμε διαδικτυακά. Έτσι. Οπότε, λίγο πολύ μου απαντήσατε και σε κάτι πολύ σημαντικό που ήθελα να ρωτήσω. Ποιες είναι οι προκλήσεις αυτής της ζωής, της εργασιακής αλλά και της προσωπικής. Λίγο πολύ αυτά είναι οπότε, παιδιά, έτσι. Ναι, το ίντερνετ είναι το βασικό που το έχουμε λύσει εν μέρη λόγω της Starlink που αυτή τη στιγμή μας επιτρέπει να κάνουμε αυτή την κλίση, γιατί χάλασε το δίκτυο του σπιτιού. Νίκη, κάπου είδα ότι ο Κωνσταντίνος το εγκατέστησε. Καλά, δεν θυμάμαι ότι γενικά. Είχα δει τον Κωνσταντίνο να το εγκαθιστά κάπου. Καλά, δεν θυμάμαι. Το συγκεκριμένο το ανέβασα εγώ στη σκεπή, Α. σκαρφάλωσα πάνω και το βάλαμε γιατί, ναι, ήθελε λίγο ύψος, ας πούμε, να ανέβει. Ο Κωνσταντίνος έχει λίγο θέμα με το ύψος και έτσι ανέβηκα εγώ στη σκεπή και το τοποθέτησα. Ας πούμε ότι αν είναι να το εγκαταστήσουμε στο μπαλκόνι είναι ok, αλλά άμα είναι να το εγκαταστήσουμε πάνω σε μια σκεπή ή ένα δέντρο θα το κάνει η Νίκη. Okay. Η αλήθεια είναι ότι έχω δει αρκετά βίντεο έτσι, με τη Νίκη να κάνει και κάποια ωραία ακροβατικά, οπότε νομίζω σας πιστεύω σε αυτό που λέτε. Παναγιώτη, να αναφέρουμε επίσης για τις προκλήσεις που ρώτησες προηγουμένως, ότι εντάξει, προφανώς υπάρχουν οι προκλήσεις οι καθημερινές, τις οποίες αναφέρθηκε η Νίκη, αλλά υπάρχουν και κάποιες προκλήσεις περισσότερο τεχνικής φύσης, αν θέλεις. Δηλαδή, εκεί αναφερόμαστε σε πώς μπορείς να εργαστείς διαδικτυακά, τι τράπεζες χρειάζεσαι, όλο το πλαίσιο στο οποίο θα εργαστείς. Προφανώς μπορεί να είσαι ελεύθερος επαγγελματίας, να έχεις μια limited εταιρεία περιορισμένης ευθύνης, μπορείς να εργάζεσαι εξ αποστάσεως με μια εταιρεία στο εξωτερικό. Υπάρχουν όλες αυτές οι μικρές τεχνικές λεπτομέρειες και σίγουρα δεν είναι κάτι που, ας πούμε, ξυπνάς μια μέρα εσύ και λες, ωραία, εγώ τώρα θέλω να γίνω ψηφιακός νομάς. Πώς γίνεται, δεν υπάρχει αυτή η καθοδήγηση να σου πει κάποιος, ξέρεις τι, αυτό είναι το πλαίσιο, μπορείς να πας και να γίνεις, ξέρω εγώ, φορολογικός κάτοικος Παραγουάης, να ανοίξεις μια εταιρεία, ξέρω, στο Wyoming και να μπορέσεις να το κάνεις έτσι. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα θα έλεγα ότι είναι οι δυσκολίες που συναντάει κάποιος, οι τεχνικής φύσης δυσκολίες και κολλήματα, και στη συνέχεια θα έχεις αμέτρητες δυσκολίες που θα προκύπτουν στην πορεία, χαρτιά, λογιστές, όλα αυτά τα ζητήματα που είναι από πίσω και δεν φαίνονται. Αυτά είναι άλλες τεχνικές δυσκολίες που κάποιος λύνει και συνήθως στη δική μας περίπτωση έχουμε επιλέξει να αντιμετωπίζω εγώ αυτά τα ζητήματα της τεχνικής φύσης. Περισσότερο γιατί μου αρέσει κιόλας, μπορώ να σου πω την αλήθεια. Με ενδιαφέρει πολύ και ασχολούμαι, αλλά θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ότι δεν είναι κάτι που μπορείς να κάνεις τόσο απλά. Δεν είναι κάτι, δηλαδή, πολλοί νομίζουν ότι απλώς θα πάρω ένα backpack και
όπου με βγάλει ο δρόμος, αλλά σε κάθε περίπτωση αν θέλεις να το κάνεις σε ένα πλαίσιο που μπορεί να γίνει scale, να μεγαλώσει αυτό σε βάθος χρόνου, δεν μπορείς να το κάνεις χωρίς να έχεις το υπόβαθρο από πίσω και πράγματα καλά στημένα, ώστε να ξέρεις πού βγαίνουν τα χρήματα, να μπορείς να τα ξοδέψεις, να μπορείς να τα δηλώσεις κάπου και να μπορείς να προχωρήσεις σε βάθος χρόνου, να συνεργαστείς με περισσότερους ανθρώπους κλπ. Εγώ θα αναφέρω άλλες δύο δυσκολίες. Παρακαλώ, Το ναι. να φτιάχνεις τη βαλίτσα σου κάθε μερικές μέρες, στο τέλος μπορεί να σε κουράσει. Και το ότι δεν βρίσκεις, ας πούμε, μια ρουτίνα για τη γυμναστική σου, να έχεις το γυμναστήριό σου, να ξέρεις πού θα πας για τρέξιμο κτλ. Πάντως, επειδή ο Κωνσταντίνος είπε ότι δεν φαίνονται αυτές οι δυσκολίες, εμένα μου φαίνονται τεράστιες αυτές οι δυσκολίες. Έτσι. Δηλαδή, κάθε φορά να πρέπει να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα, να πρέπει να τα μάθεις. Μπαίνουν και πολιτισμικά στοιχεία, μπαίνουν γραφειοκρατικές διαδικασίες που σε μία χώρα φαντάζομαι θα είναι έτσι, σε μία άλλη χώρα θα είναι αλλιώς. Οπότε, Κωνσταντίνε και Νίκη, μου φαίνεται πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα. Έτσι. Δεν είναι αμεληταία ποσότητα, δεν είναι εύκολο. Ναι, κοίταξε, η δυσκολία έγκυται κυρίως στην έλλειψη γνώσης, δεν έγκυται στην αποπεράτωση αυτών των διαδικασιών. Από τη στιγμή που ξέρεις τι πρέπει να γίνει, απλώς το κάνεις. Αλλά θα χρειαστείς πιθανώς και συνεργάτες, γιατί μπορεί να την πατήσεις. Μπορεί να συνεργαστείς με έναν δικηγόρο ή με έναν λογιστή που θα στα κάνει λίγο χάλια τα πράγματα. Μπορεί να μπει σε πολλές γραφειοκρατίες και να σου λένε συνέχεια: όχι, αυτό το χαρτί δεν έχει την τάδε υπογραφή. Και μετά, άμα μπούμε σε αυτό, θα την πατήσεις πολύ άσχημα, γιατί μέχρι να συνειδητοποιήσεις ότι δεν υπάρχει προξενείο εκεί που θέλεις να μπει σφραγίδα και υπογραφή, ή τέλος πάντων θα στείλεις το χαρτί από αυτή τη χώρα και θα είναι ύποπτο μετά και δεν θα σου ανοίξουν το λογαριασμό. Άμα προσπαθήσεις να κάνεις πράγματα εξ αποστάσεως, επειδή ο κόσμος δεν είναι τόσο καλά προετοιμασμένος στο να αποδεχτεί ότι υπάρχουμε κι εμείς, αυτό το πενιχρός αριθμός των 40 εκατομμυρίων ανθρώπων, δεν μπορεί η διαδικασία να προχωρήσει άμα δεν υπάρχει και κάπως ένας δρόμος όπου εμείς, ας πούμε, για παράδειγμα, μας ρωτάνε πού μένετε. Αυτή η πολύ απλή ερώτηση για το μέσο άνθρωπο είναι πολύ δύσκολη για μας. Γιατί θέλετε να σας πω που είμαι στα χαρτιά, θέλετε να σας πω που μένω εδώ όταν πρώτο ήρθα, θέλετε να σας πω που μένω αυτή τη βδομάδα. Τι ακριβώς θέλετε να σας πω όταν μου λέτε που μένετε. Ο άλλος σου λέει: είναι πολύ απλή ερώτηση. Απλώς που μένεις. Δεν μένω πουθενά, είναι η απάντηση. Μένω στον πλανήτη Γη, συνήθως. Προς το παρόν. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Σωστό. Οπότε είμαστε. Ναι. Φαντάσου ότι όλα αυτά τα λέμε ενώ δεν έχουμε κλείσει το επόμενο σπίτι που θα πρέπει να μετακομίσουμε σε μερικές μέρες. 3 μέρες. Ναι. Σε 3 μέρες. Δεν έχουμε κοιτάξει ακόμα. Και αυτό είναι κάτι άλλο που μας διδάσκει αυτός ο τρόπος ζωής. Να μην έχουμε άγχος. Μπορεί όλα να τρέχουν, να τα κάνεις όλα τελευταία στιγμή, αλλά άμα αρχίσεις να αγχώνεσαι για την κάθε λεπτομέρεια και είναι πάρα πολλές, δεν θα βγει. Δεν βγαίνει. Ισχύει Νίκη. Οπότε, επειδή θέλω να σας ρωτήσω με βάση και όλες αυτές τις δυσκολίες, ποια είναι εκείνα τα χαρακτηριστικά ή εκείνες οι δεξιότητες που χρειάζονται για να μπορείς να αντεπεξέλθεις σε αυτό το πράγμα και να τα καταφέρεις. Ένα τώρα έτσι που μου βγαίνει με βάση και τις απαντήσεις σας και το τελευταίο που είπε η Νίκη είναι να έχεις μάθει να ζεις στην αβεβαιότητα. Έτσι. Αυτό πιστεύω ότι χρειάζεται ως χαρακτηριστικό. Ναι, σίγουρα χρειάζεται αυτό, αλλά κάτι ακόμα πολύ βασικό είναι οι ξένες γλώσσες. Είναι απαραίτητο να μιλάς αγγλικά, ισπανικά, πορτογαλικά. Εμείς μαθαίνουμε τώρα την έκτη μας γλώσσα, τα ιταλικά. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί ανοίγει πόρτες, μπορείς να συνδεθείς καλύτερα με τους ντόπιους, είναι πιο πρόθυμοι να σε βοηθήσουν, να σε καλέσουν στο σπίτι τους. Αλλιώς, άμα δεν μπορείς να συνεννοηθείς μαζί τους, όλα γίνονται λίγο πιο δύσκολα. Είναι ήδη που είναι δύσκολα, φαντάσου να μην μιλάς και τη γλώσσα και να προσπαθείς να συνεννοηθείς με έναν δικηγόρο και έναν λογιστή στην εκάστοτε χώρα. Ναι, φυσικά εγώ θα προσθέσω εδώ πέρα ότι είναι λίγο δύσκολο να προτείνουμε στον κόσμο να μάθουν 6 γλώσσες ή 10 ή ξέρω εγώ τι άλλο. Οπότε το σίγουρο είναι αν ξεκινήσουμε από μια βάση που φυσικά είναι και λίγο προσιτή, γιατί είμαστε σε αυτό το πλαίσιο από πολύ μικρή ηλικία. Η εκμάθηση των αγγλικών θεωρούμε ότι είναι θεμελιακής φύσης, ιδίως όσον αφορά το βιοπορισμό, γιατί μπορείς να συνεργαστείς με ανθρώπους, αμέτρητους ανθρώπους στο εξωτερικό. Τα αγγλικά είναι μια παγκόσμια γλώσσα και κατά μία έννοια όλοι θεωρείται ότι πρέπει, αν μπορέσουμε να συμφωνήσουμε σε ποια γλώσσα θα συνεννοηθούμε, αυτή θα είναι τα αγγλικά. Οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα εκεί. Να μάθεις μόνο αγγλικά, να τα μάθεις καλά και να μπορείς να συνεννοείσαι με τα αγγλικά. Φυσικά, όπως είπε η Νίκη, αυτό θα σου στερήσει ένα μέρος της αυθεντικότητας της εμπειρίας, ιδίως σε ένα πλαίσιο όπως είναι η Βραζιλία, για παράδειγμα, όπου μόνο το 7% ενδεχομένως να μιλάει αγγλικά. Οπότε εκεί μπαίνει η δεύτερη γλώσσα που θεωρώ πολύ σημαντικό να μιλάμε, που είναι η γλώσσα του σώματος. Η γλώσσα του σώματος είναι πολύ σημαντική και θα σου επιτρέψει να επιβιώσεις σε συνθήκες που είναι λίγο διαφορετικό το πλαίσιο. Σε κάποια πλαίσια μπορεί να είναι λίγο, αν θέλεις, όχι πολύ ασφαλές το μέρος. Εκεί καλό είναι
η γλώσσα του σώματος να είναι, έχω ντυθεί με ένα μάνικο, δεν δείχνω ότι έχω κινητό πάνω μου κλπ. Δείχνω αυτοπεποίθηση και δεν περπατάω τρεμάμενος, ας πούμε, σε ένα σκοτεινό δρόμο το βράδυ, σε ένα άγνωστο μέρος, αλλά έχω αυτοπεποίθηση, γνωρίζω ποιος είμαι, ξέρω που πάω, όλα καλά. Επίσης, η ευγένεια. Η ευγένεια είναι ένα χαρακτηριστικό που θα σου επιτρέψει να περάσεις από πόρτες που άλλοι δεν θα περάσουν και νομίζω ότι το να είσαι προσαρμοστικός, ευγενικός, καλοσυνάτος, με θετική ενέργεια, συνήθως λύνει προβλήματα. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι οξύθυμος, μαλώνει με οτιδήποτε προκύψει και είναι θυμωμένος επειδή τα πράγματα δεν είναι όπως ήταν στο σπίτι του ή στο χωριό που γεννήθηκε και μεγάλωσε, δεν θα μπορέσει να τα βγάλει πέρα, γιατί σίγουρα μέσα σε αυτό το πλαίσιο, αλλάζοντας τη δύο σπίτι κάθε εβδομάδα, γνωρίζεις ότι θα υπάρξει και ο γείτονας που βάζει δυνατά τη μουσική, θα υπάρξει ο άνθρωπος που περνάει απ' έξω με την κόρνα, θα προκύπτουν συνέχεια προβλήματα όπου εσύ απλώς πρέπει να είσαι στοικός, να δεχτείς ότι περνάει αυτή η κατάσταση και στο τέλος θα νικήσεις. Κωνσταντίνε, είπε στοικός. Επειδή έχω διαβάσει λίγο από στοική φιλοσοφία και πρόσφατα έκανα και μια διδασκαλία για στοικισμό και ηγεσία, νομίζω συμφωνώ απόλυτα. Εξαιρετικά το τοποθέτησες. Οπότε μιλάμε για προσαρμοστικότητα, μιλάμε για την μη λεκτική επικοινωνία που τη διδάσκουμε και αυτήν πόσο σημαντική είναι και πολλές φορές επικρατεί και της λεκτικής επικοινωνίας, να το πούμε και αυτό. Οπότε και κάποιοι λένε ερευνητές ότι είναι το 70% και πάνω η μη λεκτική επικοινωνία, η γλώσσα του σώματος. Οπότε συμφωνώ πάρα πολύ. Εν τέλει, γιατί θέλω πάρα πολύ αυτό να το ρωτήσω. Γιατί ξέρετε, κάποιοι λένε, ας πούμε, ότι ίσως αυτή η ευελιξία, ίσως όλα αυτά τα διαδικαστικά που υπάρχουν, όλες αυτές οι δυσκολίες, εν τέλει εσείς νιώθετε πιο παραγωγικοί ή λιγότερο παραγωγικοί? Γιατί ξέρετε, ας πούμε, το distraction, έτσι, πώς να το πούμε, τα πράγματα που μπορεί να σας βγάλουν εκτός ρυθμού, εκτός καθημερινότητας είναι πάρα πολλά. Δεν είναι πάω στο γραφείο μου εδώ στο Αριστοτέλειο και ξέρω τι θα συναντήσω, έτσι. Αυτά εν τέλει παρεμποδίζουν την απόδοσή σας ή βλέπετε όλο αυτό το πλαίσιο να σας έχουν κάνει ακόμα πιο αποδοτικούς? Μας δυναμώνει ακόμα περισσότερο. Μπορεί να υπάρχουν πολλοί περισπασμοί, αλλά έχουμε πάρα πολλά project που τρέχουν ταυτόχρονα και πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, όσο περισσότερα πράγματα κάνεις, κάπως τόσο περισσότερο μπορεί να τα χωρέσεις. Και ξυπνάς και έχεις οργανώσει ήδη την επόμενη μέρα σου και ξέρεις ότι 8 με 9 είναι αυτό, 9 με 10 είναι αυτό, και έτσι ο χρόνος δεν πάει χαμένος. Γιατί ξέρεις ότι τελειώνει. Άμα γνωρίζεις ότι έχεις 7 μέρες για να εξερευνήσεις ένα μέρος ή 7 ώρες για να κάνεις αυτή τη δουλειά και δεν έχει άλλο, δεν υπάρχουν περισσότερες από 24 ώρες τη μέρα, αναγκαστικά θα τα οργανώσεις. Αλλιώς δεν θα τα κάνεις, δεν θα βγει. Ενώ στο γραφείο. Άρα, Νίκη, συγγνώμη που σε διακόπτω. Ναι. Πριν που λέγαμε για τα skills, άρα σίγουρα θέλει και time management. Πάρα πολύ σημαντικό. Σίγουρα. Ενώ στο γραφείο πολλές φορές μπορεί να θυμάμαι και παλιά ότι μπορεί να πας, να πιεις λίγο το καφεδάκι σου, να πεις μια κουβέντα. Χρόνος υπάρχει. Χαλαρά θεσσαλονικιώτικα. Ακριβώς. Αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι το προσφέρει ο νομαδικός τρόπος ζωής. Είναι αυτό που είπες, time management. Δηλαδή, οποιοδήποτε μπορεί να οργανώσει τη μέρα του έτσι ώστε να μην χάνει το χρόνο του. Ναι, το σίγουρο είναι ότι αυτός ο τρόπος ζωής σε εκθέτει σε πολύ διαφορετικά πράγματα ταυτόχρονα. Άρα εκεί σίγουρα θα υπάρξουν δυσκολίες για κάποιον που είναι συνηθισμένο στο να πηγαίνει κάπου και να κάνει για 8 ώρες κάτι συγκεκριμένο. Γιατί παράλληλα με ό,τι κάνεις, μπορεί να έχεις email, να έχεις θέματα με πλατφόρμες, θέματα με ιστοσελίδες, θέματα με ξένες γλώσσες, Time zones. θέματα με αργίες σε συγκεκριμένο μέρος. Δηλαδή, εγώ θέλω να πάω από εδώ εκεί μετά τη δουλειά μου. Λυπάμαι, έχουμε αργία σήμερα εδώ. Εδώ είναι αργία, εκεί δεν είναι. Οπότε διαρκώς διαχειρίζεσαι πάρα πολλά πράγματα. Το multitasking, να μπορείς να το διαχειριστείς, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και έτσι σίγουρα αν δεν τα καταφέρεις, δεν θα μπορέσεις, ας πούμε, να γίνεις πιο παραγωγικός και αποδοτικός. Αλλά αν τα έχεις καταφέρει, δηλαδή για έναν άνθρωπο ο οποίος συνεχίζει να βρίσκεται σε αυτό το πλαίσιο και βλέπουμε ότι συνεχίζει, ταξιδεύει, εργάζεται κλπ. Ξέρουμε σίγουρα ότι είναι πολύ παραγωγικό άτομο, είναι πολύ αποδοτικό στη δουλειά του και είναι απαραίτητο από τον τρόπο ζωής. Είναι σαν να λέμε, ένας νομάς είναι καλός στα ταξίδια. Προφανώς, ο νομάς αυτό κάνει εκ των πραγμάτων. Αν κοιτάξουμε βέβαια και την ιστορία της ανθρωπότητας, μας φαίνεται αφύσικο να είναι κάποιος νομάς, ενώ στην πραγματικότητα μιλάμε για τη συντριπτική πλειοψηφία της ιστορίας της ανθρωπότητας. Υπάρχουν μόνο μερικές χιλιάδες χρόνια που έχουμε μείνει σε συγκεκριμένα μέρη κυριολεκτικά στάσιμοι γύρω από κοινωνίες, χάρη στην εξέλιξη της γεωργίας, της κτηνοτροφίας κλπ. Και τώρα βλέπουμε ότι η εξέλιξη της τεχνολογίας μας επιτρέπει να γυρίσουμε πίσω σε αυτό που κάποτε ήταν απολύτως φυσιολογικό και σίγουρα κάποιοι είπαν, καλά, εσείς θα μείνετε εδώ πέρα τώρα, δηλαδή. Αυτό είναι αφύσικο. Έτσι. Κάνει κύκλους η ζωή από ό,τι φαίνεται, ανάλογα με τα εργαλεία που μας δίνουν κάθε φορά οι φάσεις της περίοδους.
Το σημαντικό όμως είναι που θέλουμε να βρισκόμαστε, όχι που έτυχε να βρεθούμε. Πρέπει να το αλλάξουμε αν δεν μας αρέσει. Το να βρισκόμαστε κοντά με τη φύση είναι πολύ σημαντικό. Στη φύση δηλαδή. Μας ο τρόπος ζωής μας το επιτρέπει αυτό. Μπορεί τη μία εβδομάδα να είμαστε στην πόλη, γιατί είναι και αυτή απαραίτητη ακόμα. Αλλά μπορούμε την επόμενη εβδομάδα να πάμε σε μια παραλία, στο δάσος, σε ένα καταράκτη και να συνδεθούμε με τη φύση. Γιατί νομίζουμε ότι εμείς δεν είμαστε μέρος της φύσης, είμαστε έξω από τη φύση, αλλά στην πραγματικότητα, αν κάτι μας φταίει, μπορεί απλά να μην έχουμε πάει ένα περίπατο στο δάσος για πολύ καιρό. Έτσι, συμφωνώ απόλυτα, παιδιά, και πολλές φορές μας τρώει η καθημερινότητα και ξεχνάμε ότι πρέπει να συνδεθούμε με τη φύση, ότι πρέπει να απολαύσουμε τις καταστάσεις, την καθημερινότητά μας, έτσι, και μπαίνουμε σε ένα κικαιώνα που στο τέλος ξεχνάμε ποιοι είμαστε και γιατί υπάρχουμε τέλος πάντων σε αυτή τη ζωή, έτσι, μια που το φιλοσοφείτε κι εσείς πάρα πολύ ωραία. Οπότε, Νίκη και Κωνσταντίνε, τώρα έτσι μια που πιάσαμε και αυτό, άρα σε αυτά τα παιδιά, τα νέα, τα παιδιά, γενικά στους ανθρώπους που θέλουν να τολμήσουν αυτό το βήμα, και βλέπω ότι τους δίνετε και συμβουλές, κάνετε συμβουλευτική εσείς, και να το πούμε και αυτό, προσφέρετε τέτοιες υπηρεσίες. Τι μπορούμε να πούμε, ας πούμε, ποιο είναι αυτό που θα αποκομίσουν, ποιο είναι αυτό που πρέπει να σκεφτούν για να τολμήσουν να κάνουν αυτό το βήμα? Γιατί πολλές φορές το πρώτο βήμα είναι ίσως αυτό που είναι το πιο καθοριστικό. Φυσικά το πρώτο βήμα σίγουρα δεν θα είναι να πάνε να γίνουν ψηφιακοί ομάδες. Δεν είναι κάτι που το κάνεις από εδώ, διακτηνίζομαι εκεί. Υπάρχει μια διαδικασία. Αρχικά έχεις τη βάση σου και δημιουργείς ένα δεύτερο κομμάτι στη ζωή σου. Ανοίγεις ένα νέο κεφάλαιο που είναι δοκιμάζεις τα νερά. Δηλαδή, στείνω ένα προφίλ κάπου διαδικτυακά και αρχίζω να παρέχω μια υπηρεσία χαλαρά, χωρίς να χρεώνω πολλά, χωρίς να είναι high stakes. Μπορεί, για παράδειγμα, θα σου φέρω ένα πολύ απλό παράδειγμα, ένας νέος άνθρωπος, ξέρω εγώ, 18 ετών, ο οποίος ανοίγει ένα προφίλ στο διαδίκτυο και χρεώνει 10 ευρώ την ώρα για να διδάξει ελληνικά σε έναν άνθρωπο στην Αμερική. Απλά πράγματα. Ξέρει αγγλικά, ξέρει ελληνικά, δεν απαιτείται πτυχίο για να το κάνεις αυτό. Μπορεί οποιοδήποτε να το κάνει. Μπορείς ακόμη και μέσα από το προφίλ σου στο TikTok και στο Facebook να το διαφημίσεις. Δεν είναι ότι πρέπει να πας κάπου να υπογράψεις κάποιο συμβόλαιο. Αρχίζεις να το κάνεις και βλέπεις πώς πάει. Αν εσύ σιγά σιγά μέσα από αυτό αποκτήσεις εμπειρία και βλέπεις πάνω απ' όλα ότι σ' αρέσει, γιατί άμα δεν σ' αρέσει, δεν προτείνουμε να το κάνεις. Προτείνουμε να το κάνεις μόνο αν σ' αρέσει. Και γενικότερα προτείνουμε σε όλους τους ανθρώπους, γενικότερα, είτε είναι ομάδες είτε όχι, να κάνουν αυτό που τους αρέσει. Πάρα πολύ σωστό. Ακούγεται σαν μια συμβουλή σχεδόν αυτονόητη, αλλά για κάποιο λόγο ξεχνάμε και έχω την εντύπωση ότι δεν την έχω ακούσει ποτέ. Έχω την εντύπωση ότι μεγαλώνοντας σε όλη μου τη ζωή αυτό που ακούω είναι κάνε κάτι που θα σου βγάλει λεφτά. Γίνε γιατρός, δικηγόρος, μηχανικός. Και γνωρίσαμε δύο ανθρώπους, τους προάλλες δύο γιατρούς. Κάναμε ένα tour με βάρκα και τους είπαμε για τον τρόπο ζωής μας και λέμε αχ, τι ωραία ζωή, ρε παιδιά. Πω, εμείς είμαστε γιατροί και είμαστε φυλακισμένοι μόνοι μας στο ίδιο μέρος. Και να το ακούς αυτό από δύο ανθρώπους που είναι γιατροί. Δύο χειρουργοί. Δηλαδή, είπαν ότι νιώθουν σκλάβοι μέσα στην ίδια τους τη δουλειά. Μα συγγνώμη, άμα φτάσουμε με μια κοινωνία, οι χειρουργοί να σου λένε αισθάνομαι φυλακισμένος, κάτι δεν πάει καλά εδώ πέρα, προφανώς. Λοιπόν, άρα αυτό που θα ξεκινούσαμε, από όπου θα ξεκινούσαμε, θα ήταν κάνε αυτό που αγαπάς. Μετά θα βρεις έναν τρόπο να το μετατρέψεις σε ψηφιακό. Νομίζουν οι άνθρωποι, ακόμη και οι γιατροί, λένε εγώ δεν μπορώ να το κάνω διαδικτυακά. Εμείς ζούσαμε στη Βραζιλία και κλείναμε μέσω application, κλείσει με τους γιατρούς στο ιδιωτικό πλάνο υγείας που είχαμε τότε. Μας κοιτούσαν, μας βλέπανε μέσα από το κινητό και μας λέγανε τι έχουμε και μας συνταγογραφούσαν. Και αυτοί οι γιατροί είναι στο σπίτι και το κάνουν όλη μέρα διαδικτυακά. Δεν έχω ιδέα άμα αυτοί οι άνθρωποι ήταν στη Βραζιλία. Είναι Βραζιλιάνοι γιατροί, βέβαια, συμβεβλημένοι με το πλάνο, αλλά δεν ξέρουμε αν ήταν στις Μπαχάμες και κάνουν διακοπές ταυτόχρονα. Κανείς δεν το ξέρει αυτό. Αλλά αυτό που λέμε είναι: κάνε αυτό που αγαπάς. Μετά υπάρχει ένας τρόπος, ένας δρόμος να το δρομολογήσεις, ώστε αυτό να περάσει σιγά σιγά σε διαδικτυακό πλαίσιο και να μεγαλώσει. Τώρα, αν δεν μεγαλώσει, δεν έχεις χάσει και τίποτα, γιατί συνεχίζεις κανονικά τον κανονικό σου τρόπο ζωής, αλλά έχεις παράλληλα και on the side, το side gig που λέμε στα αγγλικά. Δοκιμάζω πώς πάει. Μετά αυτό πειραματίζεσαι, μέχρι αυτό να εξελιχθεί. Και μόλις δεις ότι αυτό πάει καλά και έχεις μια σιγουριά, μια σταθερότητα, έχεις βάλει και κάποια λεφτά στην άκρη, τότε σιγά σιγά αρχίζεις να λες: OK, ας ταξιδέψω λίγο παραπέρα. Ας πάω στη διπλανή πόλη. Ας πάω λίγο πιο έξω. Δοκιμάζεις δηλαδή λίγο-λίγο. Δεν πας ξαφνικά, ωραία, τέλεια, τα κλείνω όλα, πάω Ταϊλάνδη. Υπάρχουν και αυτοί. Δεν πειράζει. Εννοείται. Για ένα χρονικό διάστημα, αν έχεις βρει και κάτι σαν εργασία, μπορεί να ψυχείς κατευθείαν. Και έχουμε γνωρίσει ανθρώπους που δεν έχουν διαδίκτυα για εργασία. Και στον δρόμο φτιάχνουν κοσμήματα, φτιάχνουν βραχιολάκια με ένα βάν ή ακόμα και με το ποδήλατο. Έχουμε δει ανθρώπους διαδικτυακά να κατασκηνώνουν από μέρος σε μέρος και να συνεχίζουν. Όπου υπάρχει θέληση, υπάρχει και τρόπος. Βέβαια, η οργάνωση σου επιτρέπει να το κάνεις αυτό για μεγάλο χρονικό διάστημα και με μεγαλύτερη ασφάλεια. Και να σου δώσει, Νίκη, και την αυτοπεποίθηση ότι πατάς καλά,
ότι προχωράς, γιατί καμιά φορά ξέρεις στην αρχή, άμα δεν έχεις πλάνο, δεν έχεις οργάνωση, δεν έχεις management που τα διδάσκουμε κιόλας έτσι, μπορεί να σου φανεί πολύ πιο μεγάλο από αυτό που είναι στην πράξη και να αποθαρρυνθείς και να πας πίσω. Οπότε είναι πολύ σωστό αυτό που λες, ότι η οργάνωση χρειάζεται για να σου δώσει την αυτοπεποίθηση ότι ωραία, καλά πάω, δεν ήταν τόσο δύσκολο όσο το είχα στο μυαλό μου, Ακριβώς. πάμε στο επόμενο βήμα. Φυσικά, να πούμε ότι οι ακρογωνιαίοι λύθοι αυτή τη διαδικασία που θα σου επιτρέψουν να πετύχει θα είναι καλή γνώση τη χρήση τη τεχνολογία και καλή γνώση μια γλώσσα όπω είναι τα αγγλικά. Μπορεί για κάποιου αυτό να είναι τα γαλλικά, τα γερμανικά, τα ισπανικά, γιατί κακά τα ψέματα στη Βραζιλία 220 εκατομμύρια άνθρωποι ζουν. Έτσι. Άμα μιλήσουμε για τα ισπανικά, επίση μιλάμε για πάρα πολλά εκατομμύρια. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο ότι κάποιο θα περιοριστεί στα αγγλικά, απλώ συνήθω ξεκινάμε από εκεί, γιατί μετά μπορεί κάποιο να καταλήξει σε άλλες χώρες, αλλά συνήθως μιλάμε για τα αγγλικά. Έτσι, καλή γνώση αγγλικών και όχι περιορισμένη σε εγώ πάω να δώσω το proficiency. Για μένα, ειλικρινά θα το πω, το proficiency δεν έχει καμία αξία. Εργάζομαι στο εξωτερικό από το 2015. Δεν υπήρξε ποτέ καμία περίπτωση όπου κάποιο μου είπε: Έχεις proficiency. Δεν ξέρουν καν τι είναι το proficiency οι άνθρωποι στο εξωτερικό. Αισθάνομαι πραγματικά ότι είναι ένα στοιχείο που το γνωρίζουν μόνο στην Ελλάδα. Σου λένε, μία φορά μίλησα σε ένα βίντεο σχετικά με τη σημασία της προφοράς, που επίσης θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να μαθαίνουμε γλώσσες με προφορά. Για κάποιο λόγο θεωρούμε ότι δεν είναι σημαντικό όταν μαθαίνουμε εμείς αγγλικά, αλλά όταν μαθαίνουν οι άλλοι ελληνικά, εκεί το καταλαβαίνουμε ότι είναι σημαντικό. Σωστό. Δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή τη Σύνδεση. σύνδεση. Αλλά όταν μαθαίνεις μία γλώσσα, ας πούμε ως native speaker, με προφορά, σχεδόν native speaker, δεν σου λέω ότι θα είσαι απαραίτητα native speaker, αλλά ως native speaker λέω ότι αυτό θα σου δώσει πρόσβαση σε ρόλους, για παράδειγμα στο Hong Kong, που θα σου επληρώσουν 100.000 ευρώ το χρόνο. Για καθηγητή μιλάμε τώρα, για ρόλο καθηγητή σε διεθνές σχολείο. Και απαιτούν να είσαι native speaker. Και μου λένε, ωραία, πώς θα αποδείξουμε ότι είμαστε native speaker? Νομίζουν ότι θα υπάρξει κάποιο proficiency για να αποδείξει. Λέω, πας στη συνέντευξη. Δεν χρειάζεται. Δηλαδή, τα αγγλικά που χρειάζεσαι είναι τα αγγλικά για να μπορέσεις να κάνεις τη δουλειά σου. Δεν θέλει κανένας χαρτί. Δεν έρχεται κανένας να σου πει: εσύ διδάσκεις, θα με βοηθήσεις να μου κάνεις coaching για digital nomads. Πού είναι το πτυχίο σου του digital nomad coach? Παιδιά, στη ζωή εδώ πέρα αυτό που γίνεται είναι ότι εγώ ξέρω κάτι, σου το λέω, το εφαρμόζεις και δουλεύει. Δεν έρχεται κανείς να πει πού είναι τα πτυχία σου. Γιατί ακόμη και να έλεγε πού είναι τα πτυχία σου, εγώ μπορεί να έχω όλα τα πτυχία του κόσμου, αλλά να μην μπορώ να κάνω τη δουλειά. Εγώ μπορεί να έχω το proficiency και να μην μπορώ να μιλήσω αγγλικά. Αυτό πήγα να πω, παιδιά. Ότι μπορεί να έχω πάρει το proficiency πριν κάποια χρόνια, να μην εξασκώ καθόλου τη γλώσσα και να τα έχω ξεχάσει. Και ο άλλος που μπορεί να μην έχει και ένα χαρτί, να τα έχει μάθει έτσι και να είναι με μια γνώση πολύ πρακτική, εφαρμόσιμη. Οπότε, άμα το δείχνεις ότι τα ξέρεις, τι νόημα έχει το χαρτί? Οι Άγγλοι, ας πούμε, δεν έχουν proficiency στα αγγλικά. Απλά τα μιλάνε. Και να προσθέσω και κάτι ακόμα σε όλο αυτό που λέμε. Τα social media θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι πλέον στις μέρες μας. Μπορεί να σε οδηγήσουν εκεί που δεν το περιμένεις. Όπως έγινε στη δική μας περίπτωση, ας πούμε. Εγώ φυσικοθεραπεία σπούδασα στη Θεσσαλονίκη και έχω γίνει δημιουργός περιεχομένου πλέον. Και κάνω επεξεργασία βίντεο, διαχειρίζομαι σελίδες, τις σελίδες μας σε διάφορες γλώσσες που έχουμε ανοίξει πλέον. 20 σελίδες πλέον. Ναι. 20, μπράβο ρε παιδιά. Παραπάνω, γιατί έχουμε και τους προσωπικούς μας λογαριασμούς και θα κάνουμε κι άλλους, πιστεύω, στο κοντινό μέλλον. Άμα μπορεί να σε μάθει ο κόσμος, να δείξεις τη δουλειά σου, ποιος είσαι, τι μπορείς να προσφέρεις μέσω των social media. Είναι κάτι πολύ σημαντικό στις μέρες μας. Μπορεί εσύ να μην έχεις και κάποιο προϊόν να πουλήσεις στον άλλον, αλλά να του πεις: είμαι ο τάδε, κάνω αυτό το άθλημα, δείτε ποιος είμαι. Μπορεί να αναβάσεις και ένα βίντεο: θέλω να έρθω στην Ταϊλάνδη, πάρτε με, ψάχνω εργασία. Και όλος θα σε βρει. Έτσι. Είναι πάρα πολύ δυνατό εργαλείο στις μέρες μας. Πλέον το ίντερνετ, το διαδίκτυο. Πλέον τα πάντα, Όσο το παιδιά, χρησιμοποιήσουμε. Έτσι ακριβώς. Πλέον τα πάντα είναι ευέλικτα, παγκόσμια, δεν το συζητάμε. Μιλάμε για Μπορεί να σε καταστρέψει όμως κιόλας. Υπάρχουν άνθρωποι που κάθονται στο κινητό όλη μέρα και παθαίνουν και αγκύλωση. Πλάκα κάνω. Απλά χάνουν τον χρόνο τους εκεί που δεν χρειάζεται. Έτσι. Πρέπει να είμαστε και πρακτικοί και να βλέπουμε το κενό, να βλέπουμε τι χρειάζεται ο κόσμος, τι αρέσει πάνω απ' όλα σε εμάς, γιατί το είπε πριν και ο Κωνσταντίνος και ήθελα να το σχολιάσω. Επειδή τα διδάσκουμε, τα συζητάμε, η παρακίνηση εσωτερική είναι πολύ πιο σημαντική από την εξωτερική παρακίνηση. Όταν κάτι το κάνουμε γιατί μας αρέσει, γιατί το θέλουμε, γιατί το αγαπάμε, μετά είναι σίγουρο ότι θα είμαστε αποδοτικοί. Αν είναι μόνο η εξωτερική παρακίνηση, θα σου δώσω κάποια λεφτά να κάνεις αυτό ή οτιδήποτε, αυτό είναι βραχυπρόθεσμο. Αυτό δεν μπορεί να κρατήσει πάρα πολύ και δεν μπορεί να έχει και νόημα. Γιατί οι νέες γενιές παιδιά, οι Gen Z που λέμε, έτσι, ζητάνε νόημα, ζητάνε σκοπό και στην εργασία και στη ζωή τους.
Ναι, Όλοι μας χρειαζόμαστε, νομίζω, ναι. σκοπό. Νομίζω και οι προηγούμενες γενιές ζητάνε Ναι. νόημα. Απλώς ίσως μάθαμε να το καταπιέζουμε λίγο παραπάνω και τώρα αυτή η καταπίεση των προηγούμενων γενναίων πιθανώς να έχει αρχίσει να εκδηλώνεται παραπάνω μέσα στην επόμενη γενιά. Έτσι, Κάτι έτσι. πολύ σημαντικό είναι, για να υπάρξει κίνηση πρέπει να υπάρξει κίνητρο. Άμα δεν είχαμε κίνητρο, δεν θα σηκωνόμασταν από το κρεβάτι μας το πρωί. Έτσι. Κινούμε γιατί κινούμε. Σηκώνομαι γιατί πρέπει να φάω, πρέπει να πάω στην τουαλέτα. Αλλιώς θα καθόμασταν εκεί, Έτσι. στο κρεβάτι μας. Κάτι με παρακινεί. Πάρα πολύ σωστά. Ωραία. Δύο τελευταίες ερωτήσεις, παιδιά. Η μία είναι, θέλω να το θέσω αυτό οπωσδήποτε. Επειδή εκ των πραγμάτων δεν έχουμε πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία σε ψηφιακούς νομάδες, θα ήθελα λίγο τη γνώμη σας για το πώς βλέπουν πλέον, αν έχει αλλάξει κάτι, και οι επιχειρήσεις και οι οργανισμοί τους ψηφιακούς νομάδες. Πώς τους βλέπουν, πώς τους αντιμετωπίζουν. Είναι μια ερώτηση που μάλλον αφορά το ζήτημα της κλασικής διαδικασίας όπου πραγματοποιώ μια αίτηση για να εργαστώ σε μια εταιρεία κλπ. Προφανώς πολλές εταιρείες δεν δέχονται ψηφιακούς νομάδες και αυτό πολύ συχνά γίνεται λόγω του κράτους. Γιατί το κράτος έχει ένα πλαίσιο αυστηρό, φορολογικά κλπ. Δεν θέλει τώρα μια εταιρεία να μπλέξει με το πού ζεις εκεί, πού ζεις εσύ, είσαι πάνω από 183 μέρες το έτος εδώ ή κάτω. Αυτά μπλέκουν με φορολογικά του κράτους, δεν θέλουν να μπλέξουν, βγάζουν την ουρά τους απ' έξω και λένε: «Οκ, εγώ δεν θέλω να προσλάβω κάποιον που δεν είναι μόνιμα εδώ στο γραφείο κλπ. Γιατί θα μπλέξω με χαρτούρες και γραφειοκρατίες». Άρα, πρακτικά μιλώντας, το πιο κλασικό που κάνουν οι εταιρείες, και το λέω γιατί και για τη δική μου εταιρεία κάνω το ίδιο, προσλαμβάνουμε freelancers. Άρα, εγώ θέλω να μου παράσχεις μια υπηρεσία που χρειάζομαι αυτή τη στιγμή, θα γίνει σε αυτό το πλαίσιο, δεν θα είναι με συμβόλαιο, δεν θα είναι με ένσημα, με γιορτές, με ξέρω εγώ τι άλλο, διακοπές κλπ. Γιατί μετά μπαίνεις σε ένα πλαίσιο πολύπλοκο. Είναι δύσκολο να μπεις σε όλο αυτό, κρατικά μιλώντας. Ιδίως λαμβάνοντας υπόψη ότι αν η εταιρεία σου είναι σε άλλη χώρα, εσύ είσαι σε άλλη χώρα και ο υπάλληλος είναι σε άλλη χώρα, πού ακριβώς θα γίνει τέλος πάντων όλο αυτό το ζήτημα με τη φορολογία και το staffing κλπ. Οπότε θα έλεγα ότι σε πλαίσιο freelancing είναι πολύ ελαστικά τα πράγματα. Πολλές εταιρείες πλέον θέλουν να θέτουν project σε ανθρώπους σε πλαίσιο freelancing και είναι όλο και περισσότερο διαδεδομένο. Για παράδειγμα, τις προάλλες πήραμε ένα Uber εδώ πέρα στη Βραζιλία και μας λέει ο άνθρωπος που οδηγάει στο ταξί, μας λέει: «Ναι, εγώ είμαι προγραμματιστής. Απλώς όταν δεν έχει πολλή δουλειά, δουλεύω και Uber, έτσι το κάνω σαν δεύτερη δουλειά. Εγώ, λέει, δουλεύω κυρίως με project από την Αμερική. Είναι ένας άνθρωπος στην Αμερική, μας αναθέτει εμάς τα project εδώ στους προγραμματιστές και εμείς τα κάνουμε. Μας πληρώνει με την εβδομάδα, είναι εβδομαδιαίο project, πληρωθήκαμε και τελείωσε». Άρα, σε αυτό το πλαίσιο, προφανώς υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που θέλουν να το κάνεις, να τους βοηθήσεις. Προφανώς, αν μιλάμε για ανθρώπους όπως προγραμματιστές και ανθρώπους που εκ των πραγμάτων δουλεύουν στον υπολογιστή τους, οι άνθρωποι αυτοί είναι πολύ καλά καταρτισμένοι για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Οι εταιρείες ψάχνουν ανθρώπους που είναι έμπειροι. Δηλαδή, το να είμαι εγώ σε ένα γραφείο προγραμματιστή στο ίδιο μέρος, μόνιμα, στην ίδια εταιρεία, καμιά φορά μπορεί να δουλέψει εναντίον μου. Γιατί ένας άνθρωπος που λέει: «Ξέρεις τι, εγώ έχω συνεργαστεί μέσα σε». Ήρθε ο τεχνικός του ίντερνετ. Τα προβλήματα που λέγαμε προηγουμένως και πρέπει να προσαρμοστόμαστε. Μες στην καθημερινότητά μας, ναι. Ουσιαστικά, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει εργαστεί με πολλούς πελάτες, με μεγάλο πελατολόγιο μέσα σε ένα χρόνο και μπορεί να πει: «Εγώ έχω εργαστεί με 50 διαφορετικές χώρες, έχω συνεργαστεί με 100 διαφορετικούς πελάτες και ξέρω τι άλλο», αυτός ο άνθρωπος τώρα είναι πιο προσιτός. Είναι άνθρωπος που εγώ θα προτιμήσω να συνεργαστώ με αυτόν από να πάω σε έναν άνθρωπο που δουλεύει μόνιμα σε ένα γραφείο κάπου. Άρα, αυτό που ήθελα να πω για να το κλείσω είναι ότι οι ψηφιακοί νομάδες είναι φυσικά πολύ προσιτοί, αλλά όχι μόνο και μόνο επειδή είναι ψηφιακός νομάς. Εσύ είσαι ψηφιακός νομάς, τέλεια, σε θέλουμε. Αλλά εξαρτάται από το πλαίσιο της δραστηριότητάς τους και την εμπειρία που έχουν αποκομίσει. Οι ψηφιακοί νομάδες έχουν τη δυνατότητα, επειδή πρέπει να παλέψουν για να επιβιώσουν. Εγώ δεν θα βγάλω τον μήνα άμα δεν κάνω καλή δουλειά. Πρέπει λοιπόν να έχω τη δυνατότητα να στήσω καλά το προφίλ μου, την εταιρεία μου, να κάνω καλές συνεργασίες, να μην κάνω λάθη, όπου ξαφνικά θα λένε: «Ο Κωνσταντίνος κάνει πατάτες, δεν θέλω να ξανασυνεργαστώ με τον Κωνσταντίνο». Οπότε αυτό που γίνεται είναι ο Κωνσταντίνος ο ψηφιακός νομάς, όχι επειδή είναι ψηφιακός νομάς ακριβώς, αλλά μέσω της νομαδικής ζωής έχει καταφέρει να έχει καλό skill set, πολλή εμπειρία, πολλή προϋπηρεσία. Οπότε μια εταιρεία θα προτιμήσει τον Κωνσταντίνο γιατί έχει μεγαλύτερο εύρος εμπειριών, είναι πιο καλά καταρτισμένος πάνω σε αυτό το κομμάτι και θα μου κάνει τη δουλειά. Και να αναφέρουμε επίσης ότι συχνά οι ψηφιακοί νομάδες έχουν πολύ καλά επικοινωνιακά skills. Έτσι, αυτό που σου επιτρέπει να πετύχεις αυτό είναι ότι εγώ θα μου στείλεις εσύ ένα email, θα σου στείλω εγώ ένα email και θα δει ο συνεργάτης σου ότι αυτός τα λέει καλά, άρα θα συνεργαστώ με αυτόν τον άνθρωπο. Ενώ συχνά σε μια εργασία που μπορεί να την κάνεις εσύ μέσω υπολογιστή, αλλά να είσαι σε ένα γραφείο, μπορεί να μην έχεις
να μην έχει χρειαστεί να είσαι τόσο καλός στην επικοινωνία με τους πελάτες, γιατί δεν καίγεσαι τόσο, γιατί είναι πιο σταθερό το συμβόλαιό σου κλπ. Άρα, ψηφιακοί νομάδες, σίγουρα αυτή τη στιγμή μια μεγάλη πλειοψηφία των ψηφιακών ομάδων είναι ελκυστική, αρκεί προφανώς να έχουν τη δυνατότητα να δώσουν, να προσφέρουν στον εργοδότη αυτό που ο εργοδότης ψάχνει. Παναγιώτη, αυτό εννοούσες ή εννοούσες πώς μας βλέπουν οι ντόπιες επιχειρήσεις, ας πούμε οι άνθρωποι που έχουν Airbnb και η ντόπια οικονομία? Όχι, κυρίως αυτό που απάντησε ο Κωνσταντίνος, αλλά Νίκη, μια που το θέτεις, θα ήθελα να μου πεις και πάνω σε αυτό, πριν μόνο συμπληρώσω κάτι, γιατί πραγματικά τα λέτε πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Κωνσταντίνε, έχω βαρεθεί να λέω για τα soft skills στα μαθήματα, τις ήπιες δεξιότητες, που είναι πάρα πολύ σημαντικές σε όλους τους εργασιακούς χώρους και ιδιαίτερα μέσα στα soft skills είναι οι επικοινωνιακές δεξιότητες. Έτσι, οπότε, εξορισμού, όταν ο ψηφιακός νομάς εξορισμού πραγματικά για να επιβιώσει, για να επιτύχει, εξασκεί όλα αυτά τα skills, όλες αυτές τις δεξιότητες, όχι μόνο είναι μειονέκτημα, αλλά όπως λες και εσύ θα μπορούσε να είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Οπότε Νίκη, πες μου και σε αυτό όμως, με ενδιαφέρει έτσι μια που το έθεσες. Είναι κέρδος αυτό για τους ντόπιους. Γιατί υπάρχει το gentrification που λένε ότι μπορεί οι νομάδες να καταστρέφουν τις ντόπιες οικονομίες. Αυτό μπορεί να ισχύσει αν δεν υπάρχει καλή οργάνωση από το κράτος Έτσι. σε ορισμένα μέρη. Αλλά σε γενικές γραμμές οι ψηφιακοί νομάδες φέρνουν χρήματα στη χώρα και το μόνο που μένει είναι να εκμεταλλευτούν με τον σωστό τρόπο. Ναι, εμάς για να καταλάβεις, πολύ όπου πηγαίνουμε μας λένε «Σας ευχαριστούμε που βρίσκεστε εδώ. Σας ευχαριστούμε που διαφημίζετε το μέρος μας. Σας ευχαριστούμε που φέρνετε τα χρήματά σας σε εμάς». Εδώ στη Βραζιλία οι άνθρωποι, και γενικότερα έχουμε παρατηρήσει στη Λατινική Αμερική, οι άνθρωποι αντιλαμβάνονται το μέγεθος της επένδυσης ενός ξένου, γιατί οι ντόπιες οικονομίες, λόγω της διαφοράς τάξης μεγέθους, οι ντόπιες οικονομίες επωφελούνται πάρα πολύ από αυτά τα χρήματα που έρχονται από το εξωτερικό. Και έτσι οι ντόπιοι πολύ συχνά, ιδίως άνθρωποι, εμείς δεν μένουμε γενικά σε μεγάλα καταλύματα, ξενοδοχεία, τετράστρα, πεντάστρα κλπ. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε ένα διαμέρισμα, σε μια μικρή φαβέλα. Ουσιαστικά στην περιοχή του Μαραγκοζή. Είναι μια τουριστική περιοχή, αλλά δεν μένουμε στα τουριστικά, μένουμε στο σπίτι ενός ανθρώπου, ο οποίος γεννήθηκε και μεγάλωσε εδώ και απλώς έτυχε να μένει σε άλλο σπίτι τώρα και να νοικιάζει αυτό. Έτσι, αυτή η διάδραση που έχουμε με αυτούς τους ανθρώπους μας δίνει να καταλάβουμε ότι εκτιμάνε αυτό που είμαστε εμείς εδώ οι ψηφιακοί νομάδες, και μάλιστα προηγουμένως που το είπαμε τον ανθρώπου ότι έχει πρόβλημα το ίντερνετ, αντιλήφθηκε πόσο σημαντικό είναι για μας και έσπευσε να καλέσει το τεχνικό που αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο σαλόνι μας και διορθώνει το ίντερνετ. Η ζωή του ψηφιακού νομά μας επιτρέπει να έρθουμε σε επαφή άμεση με ανθρώπους και ντόπιες απομονωμένες κοινωνίες, οικονομίες, αν θέλεις, που δεν θα τις είχαμε γνωρίσει ποτέ αν δεν είχαμε αυτή τη δυνατότητα, και βλέπουμε ότι μπορούμε να έχουμε μια ουσιαστική σχέση με τους ντόπιους, φυσικά εφόσον έχουμε και εμείς τη διάθεση από μεριάς μας να το κάνουμε και να βοηθήσουμε όπως μπορούμε από μεριάς μας τους ντόπιους και τις οικονομίες τους. Έτσι, έτσι. Είστε η καλύτερη διαφήμιση και θα κάνω και έναν επίλογο σε λίγο, γιατί θέλω να πω κάτι που μου ήρθε τώρα, αλλά να κλείσουμε με μία συμβουλή, δύο όσες θέλετε, που θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ξεκινήσει αυτό το πράγμα. Είπαμε και κάποια πράγματα πριν, αλλά έτσι πολύ μονολεκτικά. Μία πρόταση. Μία πρόταση. Μάθε αγγλικά. Ωραία. Βήμα-βήμα. Βήμα-βήμα. Υπάρχει Ναι. και τραγούδι της Χαρούλας Αλεξίου, νομίζω. Βήμα-βήμα. Να προσθέσω εγώ ότι όταν λέω μάθε αγγλικά, εννοώ επίλεξε είτε αγγλικά Ηνωμένου Βασιλείου είτε αγγλικά Αμερικής, ανάλογα με το πλαίσιο, Αυστραλίας ή Νοτιού Αφρικής, για να μπορέσεις να έχεις και μια πιο ουσιαστική διάδραση μετά με πελάτες, γιατί πολύ συχνά μαθαίνουμε αγγλικά με ελληνική προφορά και θεωρούμε ότι είναι φυσιολογικό αυτό. Όταν λέω μάθε αγγλικά, θέλω να ξεκαθαρίσω ότι εννοώ μάθε και την προφορά μαζί με τη γλώσσα. Έτσι, πάρα πολύ σημαντικό. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήσασταν πραγματικά εξαιρετικοί. Ήταν όλα τόσο σημαντικά αυτά που μας είπατε. Αυτό που σκέφτηκα πριν από λίγο και θέλω να το πω, γιατί το προηγούμενο επεισόδιο ήταν με τον Δημήτρη το Σαββίδη, που είναι και αυτός, έχει πολλούς followers, εκατοντάδες χιλιάδες followers. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί και στις δύο συζητήσεις είχα απέναντί μου ανθρώπους με ποιότητα, με ευγλωτία, με ευρημάθεια. Και νομίζω, πραγματικά θέλω να το πω, νομίζω ότι αυτά είναι τα καλά πρότυπα των influencer. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν σας γνώριζα, τώρα έτσι γνωριστήκαμε και έχω να πω πραγματικά τα καλύτερα, οπότε σας ευχαριστώ και πάλι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ, Παναγιώτη. Τα αισθήματα είναι αμοιβαία. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ και όσους μας ακούσανε. Να είστε όλοι καλά και να κυνηγάτε τα όνειρά σας βήμα-βήμα. Πάρα πολύ Ένα σωστό. βήμα τη φορά.
Γιατί Έτσι, αλλιώς μας φαίνονται όλα. ένα βήμα τη φορά. Αυτό το λέει και μια φίλη συνάδελφος και έχει πάρα πολύ δίκιο. Έχετε δίκιο. Ανυπομονούμε να δούμε περισσότερους Έλληνες να παίρνουν τις θέσεις αυτές οι οποίες θα καλυφθούν από κάποιον. Οπότε θέλουμε όσο μπορούμε να κατευθύνουμε περισσότερους ανθρώπους από την Ελλάδα σε αυτές τις θέσεις, και αν δεν θέλουν να φύγουν από την Ελλάδα ή δεν θέλουν να ταξιδέψουν, φυσικά είναι πλήρως σεβαστό. Το θέμα είναι όμως ότι αυτοί οι ρόλοι που υπάρχουν εκεί, μιλάμε για μια έκρηξη, τεράστια έκρηξη. Κάποιες εκτιμήσεις λένε ότι μέσα στα επόμενα 4 χρόνια μπορεί να είμαστε από τα 40 εκατομμύρια να έχουμε φτάσει τα 90 εκατομμύρια ψηφιακούς νομάδες παγκοσμίως. Έτσι, να μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά τρέχουν. Όσο εμείς δεν κάνουμε κάτι, αυτό γίνεται από κάποιον άλλον. Οπότε καλό είναι να σκεπτόμαστε ότι οι ευκαιρίες αυτές που προκύπτουν είναι ευκαιρίες που μπορεί να αξιοποιηθούν ή να μην αξιοποιηθούν. Εμείς θα επιλέξουμε το αν θα τις αξιοποιήσουμε ή όχι. Κάθε λεπτό που περνάει είναι μια απόφαση που έχουμε πάρει. Πάρα πολύ σωστά. Σας ευχαριστώ και πάλι, παιδιά. Να σε καλά, Παναγιώτη. Καλή συνέχεια.